Τι πίσω από το στο τρίγιο καμίνι και να καριτωθεί. Και να καριτωθεί. Παίζουν ψήρες. Το πιάσω στον αέρα. Παίζουν ψήρες οι μαλάκες, παίζουν ψήρες. Τι είναι ψήρες? Αυτό που παίζαμε στο δημοτικό. Μαλάκες, είστε καθυστερημένοι, εσείς έχω σε βίντεο. Τι είναι αυτό που πετάνε, ρε? Εκεί καλά το πετάνε στον αέρα. Τι είναι αυτό? Ένα κομπολόι. Ναι, και... Τι πρέπει να πετύχω καμπιόν. Τρία βήματα. Όπα, τρία. Έλα, ρίχτου τώρα, με δύναμη. Πάρτι, ψήρα Δημάκο. Εσύ που είναι μαλάκα Δημάκο, πού τρέχεις τον αστράγαλο? Να μείνει, στο τρίπιο καμίνι και να καριτωθεί ο Μπέμπης! Ο Κουζούλης! Αυτό γιατί με πάντα έτσι. Δεν ήσουν εσύ εκεί. Δεν κάνετε σε μαλάκες. Όχι. Ψήρα. Και όλους πάνε πιο πολλές τι γίνεται. Και τα κέφαλα. Πάλι τον πέτυχε. Ποιος έγινε, μία από εγώ. Δύο και αυτός. Δύο γιατί, δεν ήξερα τι πρώτο. Εντάξει, δύο. Μία αυτός. Δύο. Στο τρίπιο να μείνει και τι λέμε μετά. Να κατηνωθεί. Είσαι παιδό. Χρόνος. Ίσια. Ο Μπέμπης. Ίσια λέει. Δεν το περιλέρει, ρε. Να μείνει. Ευθεία, κράω απέναντι. Να μείνει. Και να καρδιωθεί ο Χρόνης. Μπέμπης. Μάλακας είναι εθνικός. Κουζούλης. Δημάκος. Κουζούλης. Ναι. Δύο, τρία. Θα τους ξεφτυλίσω άσχημα, ρε.